Σύντροφοι, θα σταθώ σε δύο ζητήματα τα οποία και μας απασχόλησαν και θα μας απασχολούν, νομίζω, όχι μόνο αυτή την περίοδο, αλλά πάντοτε. Θα είναι μόνιμα αυτά τα στοιχεία. Βέβαια, το ζήτημα της ενότητας είναι ένα ζήτημα το οποίο άλλοι το εξαγγέλουν, άλλοι το χρησιμοποιούν σαν ένα πρόστιμα για να φύγουν από τη δύσκολη θέση, άλλοι για να σε εκθέσουν κλπ. Το πρώτο ζήτημα το οποίο θα πρέπει να δούμε και να μην το ξεχνάμε ποτέ, και με βάση αυτό να κρίνουμε και τα υπόλοιπα τμήματα της αριστεράς και ιδιαίτερα το ΚΚΕ, είναι το ζήτημα της ενότητας, της κοινωνικής ενότητας, της ενότητας στη βάση, της ενότητας εκείνης της οποίας αποτελεί και την αναγκαία προϋπόθεση για να προχωρήσει η ιστορία και να την προχωρήσουμε, να την πάμε μπροστά. Είναι του κόσμου της εργασίας. Αυτού του κόσμου της εργασίας όμως, που δεν είναι ένα πράγμα, είναι μέσα εργαζόμενοι οι οποίοι έχουν και μικρά κεφάλαια αλλά εργάζονται, είναι εργαζόμενοι που παίρνουν το εισόδημά τους από τη συμμετοχή τους στον κρατικό μηχανισμό, στη λήψη αποφάσεων ή στους μηχανισμούς καταστολής, είναι εργαζόμενοι. Είναι διάφοροι εργαζόμενοι. Όλοι αυτοί λίγο πολύ προσφέρουν στον καπιταλισμό, τον ενισχύουν, τον τροφοδοτούν. Αλλά και κάποιοι τσιμπάνε από αυτό. Υπάρχουν όμως και στρώματα τα οποία βρίσκονται σε πολύ δυσμενή θέση. Δεν υπάρχουν εισοδήματα επαρκώς ούτε την εργατική τους δύναμη να αναπαράγουν, εννοώ δηλαδή να θρέψουν τα παιδιά τους, να τα σπουδάσουν τα παιδιά τους. Δηλαδή είναι εκείνα τα επίγοντα ζητήματα που μπαίνουν μπροστά μας. Είναι οι εργαζόμενοι, είναι η εργατική τάξη, είναι τα στρώματα τα πιο καταπιεσμένα, τα πιο εξαρτιωμένα, τα οποία το ΚΚΕ, έστω και αν δεν μας αρέσει και μας ακούγεται παράξενο, αναφέρεται συνεχώς έστω και σαν προσχηματικά σε αυτά. Δεν είναι προσχηματικά όμως. Αν το κάνουμε κι εμείς αυτό με κάποια συνέπεια, πιθανόν παράξενα να φαντάζουμε στα μάτια των άλλων. Δηλαδή, μην είμαστε, το πιάσουμε γενικά, εντάξει, στο μέτωπο όλα, αλλά κάπου είναι κάτι πολύ σοβαρό που γίνεται. Κάποιος που πληρώνει πολύ ακριβά το μάρμαρο. Δεν πρέπει δηλαδή να το διαχύσουμε αυτό το πράγμα. Αυτό είναι μια πρώτη ενότητα. Χρειάζεται ειδικούς λόγους, με ειδική συνέπεια και επιμονή να παλεύεις. Και τα αποτελέσματα δεν θα τα δεις εύκολα. Και σε αναγκάζει πολλές φορές να κάνεις και να υποβληθείς σε κόστος με τους συμμάχους σου, γιατί εσύ έχεις επιλέξει αυτή την πολιτική συμμαχιών, την κοινωνική, και όχι την πολιτική που παίρνει πάρα πολλές κουβέντες, ρίχνει με μια ευκολία ο ένας το ανάθεμα στον άλλον, σαν διασπαστή. Και περνάμε στο δεύτερο ζήτημα τώρα. Στο ζήτημα αυτής της ενότητας. Της πιο δύσκολης, όχι για το λόγο ότι είναι δύσκολη, γιατί όλος ο μικροαστισμός εκεί μπορεί να εκφραστεί. Να υποκρύπτονται όλες οι ταξικές διαφορετικές στοχεύσεις. Και πρέπει εκεί να αποδείκονται συγκεκριμένα πράγματα. Παραδείγματος χάρη. Εμείς φαίνεται, τουλάχιστον μέσα στα πλαίσια της αριστεράς, ότι είμαστε πιο ενωμένοι. Αυτή τη στιγμή. Είμαστε πιο ενωμένοι, το μέτωπο. Γιατί είμαστε πιο ενωμένοι? Είμαστε πιο όμοιοι από τι είναι εσωτερικές δυνάμεις του συνασπισμού, που αυτή τη στιγμή γίνεται ο χαμός? Και με τι κριτήριο και με τι ηθικό θάρρος και σθένος θα πάει σήμερα ο συνασπισμός σε αυτή την καταδιάσπαση, την εξουθένωσή του, να ζητήσει και να παρουσιαστεί σαν εγγυητής μιας άλλης ενότητας ολόκληρης της αριστεράς? Αυτό το χρησιμοποιούμε. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Αυτό είναι το συγκεκριμένο στην ενότητα. Τι το κάνει δηλαδή αυτό την ενότητα? Ότι είμαστε όμοιοι, ή επειδή έχουμε ένα αρχηγό που τον αλληλοκαλαβάνει? Είμαστε πιο προσεκτικοί συνιστώσεις συμμετέχοντες και ο Αλέκος ακούει περισσότερο? Είναι ενός ανδρός και αυτοί έχουν τσιπραγιά, δεν το πετυχαίνουν. Πιθανόν είναι όλα και τα δύο μας. Αυτά αν δεν τα αναδείξουμε αυτή την κρίσιμη στιγμή που θα πρέπει εκτός από την πολιτική του μετώπου ο ηγέτης μας να αναλάβει και να είναι αξιόπιστος μέσα από την πράξη.
την ενότητα πάλι θα την καταχρηστούμε σαν έννοια και θα την εκθέσουμε κι εμείς. Επομένως πρέπει να τους χρησιμοποιήσουμε και αυτά τα μικρά πλεονεκτήματα θα δημιουργήσουν τα μεγάλα πλεονεκτήματα. Επομένως, το ζήτημα της κοινωνικής εκδικούς του όρους που είναι πρωτεύον και εκεί επάνω το δουλεύει το ΚΚΕ και δεν θα πρέπει να μουρμουράμε, να αναγνωρίζουμε στα διάφορα τμήματα μέσα από έναν καταμερισμό, μέσα από κάποιο πλεονέκτημα που έχουν και εμείς να αποκτήσουμε ένα άλλο συγκριτικό πλεονέκτημα. Το να μπορούμε στο πολιτικό επίπεδο, αφού δεν τα καταφέρνουμε τόσο αξιόπιστα στο άλλο, να μπορούμε να είμαστε αποδοτικοί και να συμβάλλουμε σε αυτό το επίπεδο. Όσον αφορά τώρα για το εγχείρημα της ανταρσίας, πάνε να ενώσουν πάρα πολλά στην ανταρσία. Μένω έκπληκτος από τον όγκο που πάνε να λύσουν. Στρατηγικές ενότητες, πολιτικές ενότητες, να κάνουν τον καινούργιο φορέα, το κοινό πολιτικό. Αυτό είναι μεγάλο, αλλά δεν μπορεί να γίνει ούτε μπροστά σε όλη την κοινωνία, γιατί είναι οι ηγεσίες που πρέπει να αναλάβουν δεσμεύσεις και να αυτοδεσμευτούν. Δεν πρόκειται σε αυτά τα θεωρητικά, τα μεγάλα ζητήματα της παράστασης να δεσμευτούν οι μάζες απέναντί τους στις φιλοξενήσεις. Πρέπει ήδη να το λύσουν το ζήτημα. Είναι τεράστιο ζήτημα αυτό. Και μην νομίζουν ότι αυτοί που δεν μας ψηφίσανε εδώ όταν προσέχει και ψηφίσαν ανταρσία, το έχουν δει, το ξέρουν τι κάνουν. Έχουν απαιτήσει από όλους δηλαδή. Επομένως, ας το δούμε όλα αυτά τα διάφορα μέρη με μία να τις αποδώσουμε κάτι θετικό εν πάση περιπτώσει πριν ξεκινήσουμε τη συζήτηση.